Η Κατερίνα απ' τη Ραφίνα, το όνειρο να ζητά, φεύγει για Αθήνα. Μες στην τρελή χαρά φυλάει μια χίνα και δεν ξαναγυρνά. I miss you, Marina. Γεια! Κατερίνα Σεντερόλη. Καλό, τη βάλα της ειρήνης. Τώρα Προφέσορας, παρακαλώ. Ξύπνα, ξύπνα. Έχω ξυπνήσει πριν ώρες. Γι' αυτό είναι το μάτι σου γαρίδα. Ξύπνα, Κατερίνα, όνειρο ήταν. Περίμενα, αυτή ήταν χαλιά. Πρώτη φορά μαγειρεύεις, Κατερίνα. Ναι, Για να δούμε τι θα μας φτιάξεις. ό,τι παραγγείλατε. Παραγγείλαμε πίτσα με τον Άλεξ εμείς. Ωραία, πίτσα. Μπόλικο τυρί όμως, έτσι. Μπόλικο, ναι. Και σάλτσα. Ναι, και σάλτσα. Φυσικά. Περίμενε, έπεσε μπουρμπουλίτσα εδώ. Το μάτιαξες. Ναι. Πω πω.